Τσίτσιαν είναι αν τα προβλήματα τα ξεπερνούμε με την κατάληψη ή με την δημοσιοποίηση των προβλημάτων. Και αυτό θα το συζητήσουμε, φαντάζομαι, αμέσως μετά. Βλέπεις ότι στο θέμα της τράπεζας θεμάτων, που πολύ σωστά το έθεσε ο κύριος Παντελεάκος, πράγματι υπάρχει θέμα. Η τράπεζα θεμάτων μπήκε για να δώσει ένα πρόσθετο κύρος στο λύκειο. Πλην όμως, ο τρόπος με τον οποίο εφαρμόζεται δεν είναι ή η μη εμπιστοσύνη που έλεγα προηγουμένως, γιατί φαίνεται ότι δεν υπάρχει εμπιστοσύνη σε αυτό το που επιχειρείται να γίνει, δηλαδή να υπάρχουν και άλλα θέματα μέσα στο λύκειο που θα έρχονται από μια τράπεζα θεμάτων. Μάλιστα. Σε αυτό συμφωνεί όλη η κοινότητα η εκπαιδευτική, που σημαίνει μαθητές, καθηγητές και μαζί γονείς. Συμφωνούν? Δεν το ξέρω, φοβάμαι ότι δεν συμφωνούν. Μάλιστα. Λοιπόν, για να τοποθετηθείτε, κύριε Παντελεάκο, και στα όσα μόλις τώρα είπε ο Άρης Πορτοσάλτε, αλλά και στη στροφή που παρατήρησε ο συνάδελφός σας από την νεολαία, με συγχωρείτε, ο γραμματέας της νεολαίας του ΠΑΣΟΚ. Ως προς τη στροφή την οποία είπε ο συνάδελφος από την νεολαία ΠΑΣΟΚ, δεν την καταλαβαίνω. Καλύτερα να μας εξηγήσει περισσότερο. Όχι, okay, εγώ να σας το θέσω. Εγώ ευθέως, okay, κύριε Παντελεάκο, να πω δύο πράγματα. Αφήστε με να πω δύο πράγματα για να μπορέσουν να ολοκληρώσουν τη σκέψη μου και μετά να μου απαντήσετε. Κύριε Παντελεάκο, έχω τρία ερωτήματα να καταθέσω καταρχήν. Μία ευθεία ερώτηση. Μία ευθυτάτη ερώτηση. Ναι, ναι. Λέτε ναι στις καταλήψεις ή λέτε όχι? Το ναι ή όχι στις καταλήψεις δεν θα το πούμε εμείς. Θα το πούν οι μαθητές και οι μαθήτριες. Πρώτον. Δεύτερον, δεν μπορώ να καταλάβω πού είναι τα πολιτικά κόμματα μέσα στο σχολείο. Πάνω σε αυτό που λέτε. Μισό λεπτό για να μην μιλάμε όλοι μαζί σας, παρακαλώ πολύ. Θερμά. Δεν ταιριάζει την ηλικία σας. Εγώ θέλω πάνω σε αυτό. Κύριε Παντελεάκο, πάνω σε αυτό που λέτε, θέλω συμπληρωματικά να θέσω ένα ερώτημα για να μας απαντήσετε συνολικά. Στην έναρξη της εκπομπής συνδεθήκαμε με την Αρναία Χαλκιδικής, εκεί όπου δεν ξέρω αν έχετε ενημερωθεί και αν παίρνετε και για εκείνο το σχολείο θέση. Το 15μελές συνεδρίασε, αποφάσισε ότι δεν θα γίνει κατάληψη. Μάλιστα, πριν από 2,5 εβδομάδες, όπως μας είπε, μαθητής του σχολείου έκαναν κατάληψη για σειρά ζητημάτων τα οποία λύθηκαν. Άρα έκρινε το 15μελές ότι δεν θα κάνουν και πάλι κατάληψη. Πήγαν λοιπόν τη Δευτέρα οι μαθητές, το σχολείο ήταν από άλλους μαθητές κλειδωμένο και στη συνέχεια ακολούθησαν και οι διαπληκτισμοί και οι απειλές και ούτω καθεξής. Άρα εδώ πώς αποφασίζουν τελικά οι μαθητές, ποιος αποφασίζει? Εμείς αυτό το οποίο λέμε είναι ότι θα πρέπει, ακριβώς επειδή ο μόνος τρόπος για να μπορέσουν να λυθούν μια σειρά προβλημάτων είναι η δημοκρατία και ο δημοκρατικός διάλογος, λέμε ότι οι μαθητές και οι μαθήτριες θα πρέπει με έναν άμεσο τρόπο να συζητούν και να αποφασίζουν από κοινού. Από εκεί και πέρα, εάν υπάρχουν. Δεν είμαι ενημερωμένος για το συγκεκριμένο σχολείο στη Χαλκιδική, όπως δεν μπορώ να είμαι ενημερωμένος για όλα τα σχολεία στην Ελλάδα. Αν υπάρχουν, ας πούμε, διαφορετικές απόψεις και οι μαθητές μέσω της συνελεύσης να αποφασίζουν κάτι διαφορετικό, θεωρώ και εγώ ότι είναι κατακριτέο, ας πούμε, να επιβάλλεται μια άποψη. Ωστόσο, θα πρέπει να δούμε σε αυτό το πώς ουσιαστικά αυτή η διαδικασία επιβολής είναι αυτή η οποία χρησιμοποιείται, ας πούμε, στην ελληνική κοινωνία όλα τα προηγούμενα χρόνια. Μισό λεπτό. Καταρχήν, μίλησε πριν ο Σάκης Ιωαννίδης για διάλογο. Ποιος είναι αυτός ο οποίος αρνείται το διάλογο σήμερα? Είναι μαθητές, μαθήτριες, φοιτητές και φοιτήτριες? Όχι. Ελάτε να κάτσουμε να συζητήσουμε. Πρώτα απ' όλους, το διάλογο τον αρνείται η κυβέρνηση και το Υπουργείο. Το διάλογο τον αρνείται ο κύριος Σαμαράς όταν μιλάει και λέει για τους φοιτητές που είναι φρασίμια. Το διάλογο τον αρνείται ο κύριος Λοβέρδος. Μέσα σε όλα αυτά, συγχωρείτε, αλλά μέσα σε όλη αυτή τη συζήτηση ψάχνω να βρω τους μαθητές. Μισό λεπτάκι, γιατί ακούμε για πανεπιστήμια, ακούμε το όνομα του Πρωθυπουργού. Το θέμα είναι πού βρίσκονται, κύριε Παντελεάκο, οι μαθητές και για ποιο λόγο τα κόμματα βλέπουμε ξαφνικά να μπαίνουν στον χώρο του σχολείου. Απευθύνεται αυτή η ερώτηση προς όλους. Με ποιο τρόπο μπαίνουν τα κόμματα στον χώρο του σχολείου, για να καταλάβω? Αυτή τη στιγμή τα σχολεία τα οποία κατεβαίνουν και οι μαθητές οι οποίοι αποφασίζουν να έρθουν σε κινητοποιήσεις το κάνουν από μόνοι τους. Η εποχή, συγγνώμη, αλλά η εποχή που θεωρούσαμε τους μαθητές και τους φοιτητές πρόβατα έχει τελειώσει. Δεν θα τους υποδείξει κανένα. Είναι δικό του σχολείο. Σας παρακαλώ, μην μιλάτε όλοι μαζί. Αν με επιτρέπει, αλλά η πρόσκλησή μας ήδη απευθύνεται σε τρεις νέους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πινακίδα μπροστά τους. Ναι, αλλά έκαναν ανακοίνωση για φορέα. Μαθητές. Άρα δηλαδή εδώ έχουμε θερεέλπιδες πολιτικούς μεθαύριο οι οποίοι βγαίνουν μέσα από τον κομματικό σωλήνα. Είναι καθαρό ημιμερίδιο. Θα τοποθετηθείτε και οι τρεις. Δεν είναι μόνο το θέμα της τελεχοποίησης ενός ανθρώπου όταν ασχολείται με την πολιτική. Είναι το πραγματικό του άγχος να ασχοληθεί με τα κοινά και να μπορεί να συμβάλει σε μια κατάσταση πολύ δύσκολη την οποία βιώνει η χώρα. Την ενασχόληση με την πολιτική με κάποιο είδους, ας πούμε, με κάποιο είδους αριβισμό, με κάποιο είδους ανέλυξη. Με συγχωρείτε, αλλά είμαι αντίθετος σε αυτό. Μάλιστα. Κύριε Ιωαννίδη. Εγώ θέλω να πω ότι δεν μπορούμε να ποινικοποιήσουμε την πολιτική και να ασχολούνται οι νέοι με την πολιτική.
πολιτική ή με τα πολιτικά κόμματα. Είναι δικαίωμά τους. Από εκεί και πέρα, εγώ θέλω να τονίσω κάτι όσον αφορά την παιδεία. Αυτό φαντάζομαι το οποίο... να γνωρίζετε τον όρο ποινικοποίηση. Προφανώς, όταν λέμε ότι. Αλλά δεν τον χρησιμοποιείτε σωστά. Εντάξει, κανείς δεν ποινικοποιεί τίποτα. Απλώς λέω ότι έχω μπροστά μου τρεις νέους ανθρώπους οι οποίοι μιλάτε σαν μικρομέγαλα. Δεν μιλάμε μιλάτε χειρότερα. Από τους 300 της Βουλής. Ναι, κύριε Χριστίδη, θα έρθω αμέσως σε εσάς. Μισό λεπτό. Κύριε Χριστίδη, έρχομαι αμέσως σε εσάς. Ελάτε, ελάτε κύριε Ιωαννίδη. Εγώ αυτό που θέλω να πω, ως νέοι άνθρωποι, θα πρέπει να αφήσουμε τον παλιό πολιτικό τρόπο με τον οποίο συνεννοούντουσαν ή δεν συνεννοούντουσαν οι πολιτικοί και να πάμε σε ένα καινούριο. Και αυτό είναι του διαλόγου. Και είμαστε εδώ, κύριε Παντελεάκο, να κάνουμε ένα διάλογο. Και εγώ σας ρωτώ, δεν οφείλουμε εμείς ως νέοι άνθρωποι να συμφωνήσουμε στα μίνιμουμ όσον αφορά τα θέματα της παιδείας? Δηλαδή, να πούμε τα αυτονόητα. Ποιο είναι το αυτονόητο? Το αυτονόητο είναι ότι δεν πρέπει να κλείνουν σχολεία. Γιατί σταματάει η εκπαιδευτική διαδικασία? Γιατί κάποιος θέλει να συμμετέχει στο μάθημα και κάποιος άλλος δεν τον αφήνει. Δεύτερον, να συμφωνήσουμε στα αυτονόητα. Δεν πρέπει τα πανεπιστήμια μας να συνδεθούν με την αγορά εργασίας? Δεν είναι αυτονόητο αυτό που τόσα χρόνια αρνείστε εσείς να υπάρχει επιχειρηματικότητα μέσα στα πανεπιστήμια και η σύνδεσή τους με τις επιχειρήσεις? Ένα δεύτερο, για την ασφάλεια των πανεπιστήμιων. Υπάρχουν, πολύ καλά γνωρίζετε, κατηλημένοι χώροι μέσα στα πανεπιστήμια της χώρας μας. Συμφωνείτε με αυτό ή διαφωνείτε? Αυτό είναι διάλογος. Αλλά οφείλετε να τοποθετηθείτε για αυτά. Υπάρχουν κατηλημένοι χώροι από εξωτερικό και σωμάδες. Κύριε Χριστίδη, έρχομαι σε εσάς. Θέλω, κύριε σύντομα, κύριε Ιωαννίδη, για να δώσω λόγο στον κύριο Χριστίδη, δεν έχει ακουστεί. Αυτό το οποίο πρέπει να δομήσουμε είναι ένα ποιοτικότερο σύστημα. Ένα ποιοτικότερο σύστημα εκπαίδευσης. Και εγώ θα συμφωνήσω ότι πρέπει να πεμπλακεί η διαδικασία του Λυκείου από την είσοδο στα πανεπιστήμια. Μάλιστα. Τα πανεπιστήμια πρέπει να αποφασίζουν μόνα τους ποιους φοιτητές θα δεχθούν, όπως γίνεται σε όλο τον κόσμο. Και κάτι τελευταίο για να κλείσω, για να πάμε στον κύριο Χριστίδη. Πρέπει να επενδύσουμε στην τεχνική εκπαίδευση που την έχουμε αφήσει πάρα πολύ πίσω στην Ελλάδα και τη θεωρούμε κάτι υποτιμητικό. Και υπάρχουν πολλά επαγγέλματα τα οποία πλέον είναι κενά από κόσμο. Μάλιστα, είναι κατανοητά τα όσα λέτε, κύριε Ιωαννίδη. Το ερώτημα βέβαια είναι το πώς. Ελάτε, κύριε Χριστίδη, σας ακούμε. Με την αλλαγή του εκπαιδευτικού. Τρεις παρατηρήσεις. Η πρώτη παρατήρηση, θα μου επιτρέψει ο κύριος Πρωτοσάλτε, αφορά αυτό το οποίο είπε προηγουμένως και για κομματικούς σωλήνες και ότι μιλάμε ως μικρομέγαλοι. Εμείς κληθήκαμε να τοποθετηθούμε πάνω σε κάποια ζητήματα τα οποία δυστυχώς δεν αντιμετωπίζονται μικρομέγαλα ή εν πάση περιπτώσει μέσω